Απόπειρα πολιτικής του εξόντωσης έκανε λόγο ο εναργία Περιφερειάρχης Κεντρικής Μακεδονίας Παναγιώτης Ψωμιάδης, τονίζοντας για ακόμη μια φορά πως και στην περίπτωση της υπόθεσης των 45 για τα οποία διώκεται όλα έγιναν νόμιμα και κάποιοι θα χάσουν τον ύπνο τους γιατί η αλήθεια θα λάμψει. Χωρίς να απολογηθούμε βγαίνει ένα πόρισμα. Οι διώξεις γίνονται πρωτοσέλιδο και οι απαλλακτικές αποφάσεις αποσιωπούνται, αποκρύπτονται. Και 10 χρόνια προσπαθούν να με εξοντώσουν, όμως όλα έχουν καταρρεύσει ενώπιον της δικαιοσύνης. Σήμερα κιόλας βγήκε το αθωτικό βούλευμα για την μεταφορά των μαθητών. Τίποτε φυσικά δεν είναι τυχαίο. Για μένα είναι μια πολιτική ακόμη δίωξη. Κάποιοι φυσικά για μια ακόμη φορά θα σπάσουν τα μούτρα τους, γιατί η αλήθεια θα λάμψει. Κάποιοι θα χάσουν τον ύπνο τους. Έχω εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη. Ο κύριος Ψωμιάδης γνωστοποίησε πως ετοιμάζει αγωγές κατά δημοσιογράφων, εφημερίδων και πολιτικών προσώπων, εξηγώντας πως πρόσωπα από αυτούς τους χώρους έλαβαν μέρος και σε συγκεκριμένη στοιχομηθεία την οποία και ανέφερε. Νέα επίθεση εξόντωσής μου εξαπολύθηκε μετά την απαλλαγή μου από τον Άριο Πάγο και την ίδρυση του δικτύου Πατρίδα. Γνωρίζω καλά, σύμφωνα με πληροφορίες, ότι σε συγκεκριμένη στοιχομηθεία υπόθηκε στεγνά πρέπει να πεθάνουμε πολιτικά τον Ψωμιάδη. Η στοιχομηθεία αυτή έγινε ανάμεσα σε πρόσωπα του δικού σας χώρου, αν δεν μπορείτε να αναφέρετε ονόματα. Υπήρχαν εκπρόσωποι φορέων, πολιτικών και δημοσιογράφων. Ήδη οι δικηγόροι μου εδώ και εβδομάδες έχουν ετοιμάσει αγωγές κατά συγκεκριμένων δημοσιογράφων, εφημερίδων και πολιτικών προσώπων. Και δεν κάνω πίσω αυτή τη φορά. Ο Παναγιώτης Ψωμιάδης έδωσε και διευκρινήσεις σχετικά με τη χθεσινή του δήλωση ότι δέχεται πόλεμο ακόμη και μέσα από το δικό του ιδεολογικό χώρο, αλλά και για την πιθανή του προσχώρηση στο κόμμα του Λαός. Μίλησα για ιδεολογικό χώρο. Σίγουρα όχι ο Σαμαράς. Φίλος ο Γιώργος φιλτά τη Νέα Δημοκρατία. Κόμματα υπάρχουν πολλά, πατρίδα μία εξάλλου. Η κοινωνία δημιουργεί τα κόμματα και για να γεννηθεί κάτι καινούριο πρέπει να πεθάνει το παλιό. Τέλος, αναφερόμενος στον Μιχάλη Τρεμόπουλο, ο οποίος ζήτησε πειθαρχικές ποινές εναντίον του και εναντίον του αδελφού του Διονύση Ψωμιάδη, ο κύριος Παναγιώτης Ψωμιάδης χαρακτήρισε το αίτημα αυτό άθλια μεθόδευση της δικαιοσύνης. Αυτή είναι μια άθλια μεθόδευση και προσπαθεί να προκαταβάλει απόφαση του διορισμένου Περιφερειάρχη της Δικαιοσύνης. Σε πολιτικό επίπεδο, κύριε Ψωμιάδη, μετά την Πατρίδα, πώς το βλέπετε το αύριο γενικότερα της χώρας? Ξεπουλήθηκε η γόρα για 370 ευρώ.